Όλα τα καλά. Αφού είναι κάμια συνέχεια μακριά να Θέλω έγκυος τη Χριστίνα. Κάνω τη Χριστίνα, κάνω τη Χριστίνα στον που έλειπε ένας. Για μένα προσωπικά είναι τα μόνα που πετάμε είναι σαν Το Σωματείο Παραγωγών καλωσορίζει τον πρόεδρο του Χαμόγελου του Παιδιού που μας επισκέπτεται απόψε στα γραφεία μας. Τον καλωσορίζουμε και του ευχόμαστε καλό κουράγιο για την προσπάθεια την οποία κάνει, μια κοινωνική προσπάθεια για τα παιδιά όλου του κόσμου που κάνει ο κ. Γιαννόπουλος. Εμείς σαν λαϊκή Β' Πειραιά θα είμαστε δίπλα του, ό,τι μπορέσουμε θα βοηθήσουμε, όπως ξεκινήσαμε θα το συνεχίσουμε, πάντα δίπλα του. Τον ευχαριστούμε πολύ για την απόψινή επίσκεψη στα γραφεία μας. Καλησπέρα σας. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει και εσείς Χαμόγελο του Παιδιού με αυτά τα χρόνια που μας στηρίζετε. Αν είσαστε εσείς, αν ήταν όλος αυτός ο κόσμος ο οποίος ο καθένας βάζει το δικό του πεταδάκι σε αυτό το οικοδόμημα που λέγεται Χαμόγελο του Παιδιού, δεν θα υπήρχαμε. Δεν θα υπήρχε αυτή η δυνατότητα. Και γίνεται με αξιοπρέπεια, χωρίς να χρειάζεται να γίνουν ιδιαίτερες τυμπανοκρουσίες κλπ. Και είπαμε κάποια στιγμή ότι δεν είναι αυτονόητο ότι αυτά που μας δίνετε, αυτά που μας προσφέρετε, δεν είναι αυτονόητο ότι μπορεί να υπάρχουν για πάντα. Και είπαμε ότι πρέπει κάποια στιγμή να σφίξουμε τα χέρια των ανθρώπων που μας στηρίζουν, να τους πούμε ότι είστε εδώ και μας δίνετε τη δυνατότητα 18 χρόνια τώρα να μπορούμε να στηρίζουμε χιλιάδες παιδιά σε όλη την Ελλάδα και να τα καταφέρνουμε αυτό χάρη σε εσάς και σε τόσους άλλους που μας στηρίζουν. Δεν έχουμε μεγάλα κονδύλια, ξέρετε, από μεγαλοκαρκαρίες, με δυνατότητες μεγάλες,
από τους ανθρώπους από το εστέρημά τους. Και τα χρήματα τα οικονομικά από εκείνους στηριζόμαστε. Έτσι λοιπόν, έχουμε περάσει από κοντά μας 700 παιδιά και έχουν πάει στα πανεπιστήμια, έχουν προχωρήσει στη ζωή τους. Αυτό μπορούν να αποδώσουμε λογαριασμό στην κοινωνία. Τους έχετε δώσει τη δυνατότητα να προχωρήσουν και να είναι γερά παιδιά, να έχουν τον αυτονόητο, το φαγητό, να έχουν την τροφή, να έχουν αυτά που θεωρούνται δεδομένα. Πριν από 18 χρόνια ο γιος μου με έβαλε και εμένα σε αυτή τη διαδικασία. Λέγαμε προηγουμένως κάτι κυρίως εκεί. Το σκέφτηκα να κάνω αυτό και κάποια στιγμή το σκέφτηκα και είχα το φορτηγό να το δώσω. Το ίδιο και εγώ. 18 χρόνια πριν έψαχνα να βρω κάποια οικογένεια να στήξω και δεν έβρισκα. 18 χρόνια μετά έχουμε να πω ότι υπάρχει ένα καλό υλικό σε αυτή τη χώρα που δεν έχει απαξιωθεί. Υπάρχουν πολύ σημαντικοί άνθρωποι και σημαντικές προσπάθειες που έχουν απαξιωθεί. Και έχει κυριαρχήσει η μαυρίλα, καταστροφολογία και αυτή η απαξίωση. Όλοι είμαστε απατεώνες, όλοι κάνουμε λογιτούρες, όλοι περίεργοι κλπ. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι η προσφορά σας, η οποία συνεχίζεται και μάλιστα με τον ίδιο ρυθμό, γιατί καμιά φορά ξέρετε όταν συνέχεια δίνει κάποιος και θα τους βαριέται συνήθως. Όταν όμως βλέπουν οι άνθρωποι σας ότι αυτό που κάνουν πιάνει τόπο, συνεχίζουν και χαιρόμαστε ότι μας εμπιστεύονται γιατί η ελληνική κοινωνία μας έχει εμπιστευτεί. Ο πρόσωπός μου μας έχει εμπιστευτεί. Έτσι λοιπόν, εκ μέρους όλων αυτών που εκπροσωπώ, γιατί δεν είμαι μόνος μου, είναι τόσες χιλιάδες άνθρωποι, αλλά κυριότερα τόσες χιλιάδες παιδιά που στηρίζουμε. Πρέπει να σας πω ότι εκτός από τα παιδιά μας στα σπίτια που μας στηρίζετε εσείς, και πρέπει να σας πω για μια ακόμη φορά και το έχω πει προσωπικά στο καθένα ότι δεν πετάγεται ούτε ένα φιλαράκι. Έτσι και περισσέψει κάποια πράγματα που θα έρθουν σε μεγάλη ποσότητα, γιατί έτσι και να υπάρχουν πολλές πιπεριές. Λέω κάποια πράγματα που δεν μπορεί να χρησιμοποιηθούν. Θα πάνε κάπου αλλού. Δεν θα πεταχτεί ούτε ένα φύλλο στο χώμα του. Το ίδιο γίνεται και με τα άλλα είδη. Εκτός από κάποια ρούχα τα οποία ήταν στραμμένα που θεωρούμε ότι είναι απαραίτητο να τα δώσουμε σε κάποιες οικογένειες γιατί τους σεβόμαστε. Και φυσικά και σε άλλους φορείς που κατά καιρούς υπάρχει ανάγκη και τα δίνουν. Λοιπόν, ήθελα λοιπόν για μια ακόμη φορά να στρέψω το καθενός σας το χέρι ξεχωριστά και να σας πω πιάνει τόπο αυτό που κάνετε. Ελάτε κάποια στιγμή σαν από τα σπίτια μας να καταλάβετε τι κάνουμε. Και όλα αυτά που βλέπετε τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κάποια γιαγιά ανέβηκε σε κάποια πολυκατοικία να αυτοκτονήσει. Ο γιος πήγε φυλακή, έμεινε μόνη της, 4 παιδιά και όσο ανταποκρίθηκε το χαμόγελο του παιδιού. Το απόγευμα. Τώρα, μετά από λίγη ώρα, άλλα 3 παιδιά που βρέθηκαν από την αστυνομία, πάλι το ίδιο. Λοιπόν, λειτουργούμε 24 ώρες και προσπαθούμε να προσφέρουμε το αυτονόητο στα παιδιά. Είσαστε ένα μέλος της οικογένειας αυτής που λέγεται χαμόγελο και συνεχίστε να έχουμε και από κοντά στους ανθρώπους, αυτό είπαμε, να πούμε και τους ανθρώπους να τους χωριστά, να τους πούμε ένα ευχαριστώ, διαβιβάστε τους ευχαριστίες μας όλους και όχι τυπικά, ουσιαστικά. Γιατί κάποια στιγμή που κλειδονίστηκε η υγεία ένας από τους ανθρώπους που μας στηρίζουν, εκεί σταθήκαμε τι γίνεται, τι κάνουμε. Και είπαμε ότι ξεκαστήκαμε. Πρέπει να πούμε κάποια ευχαριστώ σε κάποιους ανθρώπους που δεν είναι δεδομένο. Και σήμερα είναι γερός κοντά μας και θα συνεχίσουμε να τους λέμε ευχαριστώ. Γιατί θεωρούμε δεδομένη την ύπαρξή μας. Δεν είμαστε δεδομένοι. Ζούμε καθημερινά πολλά πράγματα. Έτσι λοιπόν, δείτε κάποιους τρόπους να περνάτε καλά με την οικογένειά σας, να είστε καλά και τα άλλα αφήστε τα να πάνε στα κομμάτια, δεν ζεις μια ζωή. Οπότε από αυτά τα. Γιατί εγώ την κρίση δική μου την πέρασα πριν από 18 χρόνια. Αυτή τα κρίση. Όταν χάσει την πολιτισμό του έξω στον κόσμο, οι άλλες κρίσεις δεν έχουν κανένα νόημα. Είναι απλά πράγματα. Και λέγα, τι χρειάζεται να γίνω για να μπορώ να το σώσω, να πάω να κάνω οποιαδήποτε δουλειά, μπορώ να το βοηθήσω, να το στηρίξω. Δεν έχει καμία αξία. Όλα τα άλλα είναι δεύτερα. Αυτό ήθελα να μοιραστώ μαζί σας, τις καθημερινότητες μας, τις προσπάθειες που κάνουμε, την άνηση προσπάθεια που κάναμε. Και όταν κινδυνεύσαμε πριν από 2 χρόνια και είπαμε, βγάλαμε μια κραυγή αγωνία ότι έχουμε 1,5 μήνα οικονομική ζωή να κρατήσουμε τις υπηρεσίες μας με την ποιότητα που πρέπει, ο κόσμος είπε όχι, δεν θα κόψετε τίποτα. Και μας κράτησε ζωντανούς και συνεχίζουμε. Και ο κόσμος είστε εσείς, οι άνθρωποι που μας στηρίζουν. Σας ευχαριστώ. Τώρα πρέπει να ευχαριστήσουμε τον Δημήτρη τον Χουρλιά, ο οποίος ξεκίνησε την προσπάθεια. Ήταν ο πρωτοεργάτης της προσπάθειας αυτής
και μας ενημέρωσε τους δύο προέδρους τότε, τον Γιώργο τον Χριστάκο και εμένα, και ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια. Όλη η φιλοσοφία του Δημήτρου του Κουρλιά. Διότι ξεκίνησε όλη τη διαδικασία. Και αυτό το τιμάει ιδιαίτερος. Πάντοτε υπάρχει κάποιος που βάζει την τσικλίση και μετά Έκανε την αρχή και μου λέει: μπορούμε να το κάνουμε. Λέω: ναι, προχώρα, είμαι δίπλα σου. Όπως και ο Γιώργος ο Χριστάκος, ένας άξιος πρόεδρος, 9 χρόνια συνεργάστηκα εγώ μαζί του άψογα και τον εκτιμώ ιδιαίτερος. Να είστε καλά όλοι. Και να έχετε υγεία και χαρά και στις οικογένειες σας. Τώρα μπορούμε να δώσουμε. Ξεκινήσαμε. Είναι τυπικά αυτά. Η ουσία είναι αυτή η διάθεση που έχουμε. Αυτά είναι τυπικά, αλλά προέρχονται από την αγάπη μας. Στον πρόεδρο λοιπόν των παραγωγών της Β' Λαϊκής Αγοράς Πειραιά, τον κύριο Σταύρο Στρατήκη, λέμε ένα ευχαριστώ. Οι λαϊκές αγορές κάνουν ένα πολύ μεγάλο έργο κοινωνικό και θα είμαστε δίπλα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στον καθένα ξεχωριστά σε όλους τους παραγωγούς, στον κύριο Γραμματέα να δώσουμε εκ μέρους όλων. Να σας ευχαριστούμε και συνεχίστε έτσι. Ευχαριστούμε καταρχήν για τις αληθινές στιγμές που μας μοιραστήκατε σήμερα μαζί μας. Και είπατε προηγουμένως κάτι ότι δεν είναι δεδομένο ότι θα συνεχίσουμε να βοηθάμε. Λοιπόν, εμείς είμαστε εδώ απόψε για να πούμε ότι θα είναι δεδομένο. Είναι δεδομένο. Δεν πρόκειται να κάνουμε δίκιο σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να απευθυνθώ και στον Μόσχο τον Παντελή, τον κόσμο Ομοσπονδίας όλων των παραγών, να πει δύο λόγια. Θα βάλουμε τώρα τα μεγάλα μέσα. Η αλήθεια είναι, καταρχήν σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παραβρεθήκατε εδώ στα γραφεία μας. Βλέπει και ο κόσμος αυτή την προσφορά που κάνει η Β' Λαϊκή Αγορά και η παραγωγή και οι επαγγελματίες. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Όλες οι λαϊκές, εμείς έχουμε 10 λαϊκές στην Αθήνα και στον Πειραιά, στην Αττική, που έχουν από 4-5 λαϊκές. Καθημερινώς προσφέρουμε πράγματα σε ενορίες, στους δήμους, σε ΚΑΠΗ, σε μεμονωμένους ανθρώπους. Όπως είπατε εσείς τώρα, δύο περιστατικά ότι απευθύνθηκα στο χαμόγελο του παιδιού, απευθύνθηκε η φοιτήτρια στον Ερυθρό Σταυρό και είπε: επειδή είμαι στην Αθήνα, δεν έχω να φάω. Και την μας στείλανε χαρτί στην Ομοσπονδία και μία φορά την εβδομάδα έρχεται σε μια λαϊκή και δίνουμε 2-3 τσάντες τόσο αντίκα πράγματα. Γιατί δεν μπορούσε να τα πάρει, μα δώσαν εμείς 10 τσάντες, νομίζω να πει στάρβει. Πήρε ένα κοριτσάκι στη λαϊκή και πήρε 3 τσάντες πράγματα να μας ευχαρίστησε. Οι οικογένειες και οι οικογένειες εδώ, ειδικά είχαμε μοιράσει εμείς πράγματα σε Υπουργείο Γεωργίας. Και το έδειξε αυτό, έπαιξε πολύ τηλεόραση. Εμείς θέλαμε να κάνουμε και μια διαμαρτυρία και μοιράσαμε 50 τόνους και το είδανε και απευθύνονται στην Ομοσπονδία με μονομένες οικογένειες. Που τις στέλνουμε αναλαϊκή αγορά όπου μπορούμε. Πάντως θα κάνουμε και μια προσπάθεια ακόμα μεγαλύτερη για το χαμόγελο του παιδιού, που είναι ειλικρινές εκ μέρους μας. Και θα προσπαθήσουμε με έναν τρόπο να βοηθήσουμε και θα μιλήσουμε και έτσι πιο ιδιαίτερα για να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Έχουμε στο μυαλό μας και κάτι για οικονομική, αλλά θα τα πούμε διαφορετικά. Να σου πω τώρα που είπατε για τη φοιτήτρια, πόσο πιάνει τόπο αυτό που κάνετε και καμιά φορά και σε τα άτομα. Κάποια στιγμή έλαβα ένα mail, μια μήνυμα από το ίντερνετ και μου λέει: κύριε Γιαννόπουλε, είμαι μεταπτυχιακή, είναι καθηγήτρια, αλλά μεταπτυχιακή στη φιλολογία. Μα στηρίζετε πολλά χρόνια, εμένα και την οικογένειά μου, με είδη, με τα σχολικά είδη κλπ. Σήμερα που έγινα επιστήμονας, θεωρώ υποχρέωσή μου να στηρίξω τα παιδιά που εσείς στηρίζετε. Ξέρετε, μια φοιτήτρια η οποία αισθάνθηκε και γεύτηκε την προσφορά, το ίδιο που θα ισχύει, είμαι σίγουρος και για όλους αυτούς τους ανθρώπους, μεγάλωσε, σπούδασε, έγινε σπουδαίος άνθρωπος και αισθάνθηκε όλα αυτά τα χρόνια την προσφορά που γινόταν στην οικογένειά της και την ανταποδίδει με αυτόν τον τρόπο. Πιστεύω λοιπόν ότι κάνουμε όλους τους προσφέρουμε, δημιουργούμε ενεργούς πολίτες και σκεπτόμενους και αυτό που λέμε φιλανθρωπίες και τέτοια, αυτά είναι συγγνώμη σαν χλαμάρες. Εδώ δεν κάνετε φιλανθρωπία. Εδώ κάνετε κάτι που αισθάνεστε εσείς υποχρέωση, που αισθανόμαστε εμείς υποχρέωση. Και ακριβώς, γιατί η φιλανθρωπία είναι κάτι που είναι ήκτος, συμπόνια και αυτά που κάνετε πράγματα που δεν τα ξέρει κανένα. Και το χαμόγελο αυτό που κάνετε τα ξέρουν αρκετός κόσμος, αλλά έπρεπε να τα ξέρουν και λίγο περισσότερο γιατί δεν είναι αυτονόητο αυτό που σας έλεγα. Ευχαριστώ πολύ.
Εσείς τα παιδιά σου. Άστο τώρα, αυτό είναι κάτω από άλλο. Και είναι παλές στα